Πήρε μπρος το inverter. Αυτή να είναι η σωστή ροπή του inverter. Και αρχίζει και φουσκώνει, γκαζώνει δηλαδή τώρα. Γιατί τώρα έχουμε πιάσει το maximum τις στροφές. Κάποια στιγμή τώρα θα μας κλείσει, θα κάνει αποφόρτιση. Τώρα κάνει αποφόρτιση το inverter. Αυτά εδώ τώρα σημαίνει ότι όλες οι φάσεις, οι αρνητικές και οι θετικές, είναι καθαρές. Τώρα έκλεισε, έκανε αποφόρτιση. Τώρα θα δούμε έλλειψη φάσης. Εδώ τώρα έχουμε έλλειψη φάσης. Η μία φάση στο inverter μας λείπει. Και ο ένας αρνητικός και ένας θετικός παλμός, που σημαίνει μία φάση είναι νεκρή. Αυτός είναι παλμός επικοινωνίας AC. Ένας από τους πολλούς. Αυτός είναι παλμός επικοινωνίας DC. Και αυτός είναι παλμός επικοινωνίας AC.